Η φωνή της Ελλάδας, φωνή όλων των Ελλήνων. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είστε συντονισμένοι στην Φωνή της Ελλάδας, στο δορυφορικό ραδιόφωνο της ΕΡΤ, σε αυτό που με τη βοήθεια της τεχνολογίας αγκαλιάζει τους Έλληνες και τους φιλέλληνες όπου γης. Κοντά σας η εκπομπή Έλληνες Παντού. Ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης ρυθμίζει την ποιότητα του ήχου που φτάνει στους δέκτες σας και ο Θανάσης Χούπης είναι στο μικρόφωνο της εκπομπής, η οποία σήμερα θα ταξιδέψει με την βοήθεια της τεχνολογίας στην Ιταλία. Στην Ιταλία για να συναντήσει έναν αγαπητό φίλο, τον Καρμέλο Σισιλιάνο, ο οποίος ήταν μια πρόσφατη ανακάλυψη τα μεσάνυχτα της Κυριακής, της παρελθούσας Κυριακής. Είχα μια επικοινωνία μαζί του. Το πώς έχει ιδιαίτερη σημασία. Ανήρθησα στον προσωπικό μου λογαριασμό την είδηση ότι όπου να είναι παρουσιάζει ένα βιβλίο για την ελληνική παράδοση, θα κυκλοφορήσει μέσα στον Ιούλιο και σε λίγη ώρα έκπληκτος είδα στην οθόνη μου το μήνυμα του συγγραφέα, το μήνυμα του Καρμέλο Σισιλιάνο. Σας ευχαριστώ για την κοινοποίηση. Επικοινωνήσαμε μαζί χθες, έμαθα αρκετά πράγματα για την προσωπική του διαδρομή, για τον προσωπικό του αγώνα και να είμαστε σήμερα εδώ στην εκπομπή Έλληνες Παντού να τον καλωσορίζουμε. Καρμέλο Σισιλιάνο, είναι χαρά και τιμή για μας που θα σε φιλοξενήσουμε στο ραδιόφωνο της ΕΡΤ και ειδικά στη Φωνή της Ελλάδας που την ακούν οι Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Γεια σας, καλημέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σε ευχαριστούμε και πρέπει να πάρουμε τα πράγματα λίγο με τη σειρά. Σου είπα πρώτα την δικιά μου έκπληξη, έτσι. Βλέπω το μήνυμα σε αψεγάδια στα ελληνικά και αντιλαμβάνομαι ότι ο άνθρωπος ο οποίος έχει στείλει το μήνυμα αυτό έχει σπουδάσει, έχει διαβάσει, έχει μάθει και γράφει πάρα πολύ καλά ελληνικά. Πες μας πρώτα λοιπόν από ποια είναι η γενέτειρά σου και θα σε παρακαλέσω να μας πεις έτσι με λίγα λόγια τη διαδρομή σου μέχρι σήμερα. Καταρχήν τώρα που μιλάμε, σε ποια πόλη είσαι? Τώρα βρίσκομαι κοντά στην Κατάνια, στην Σικελία. Μάλιστα, στην Κατάνια της Σικελίας λοιπόν. Από οικογένεια η επαφή με τα ελληνικά ή καμία σχέση μέχρι που πήρες την απόφαση έτσι να τα μάθεις? Ναι, από ό,τι φαίνεται καμία σχέση. Δηλαδή όλη η οικογένεια, στην οικογένεια είμαστε όλοι Ιταλοί. Έψαξα λίγο και πιο πίσω, αλλά μέχρι πριν 7 γενιές από ό,τι φαίνεται όλοι ήμασταν Ιταλοί. Αλλά από οικογένεια έρχεται όλο αυτό, γιατί η πρώτη φορά που πήγα στην Ελλάδα ήμουνα 12 χρονών και ήμουνα διακοπές με την οικογένειά μου. Και όλη η οικογένεια έπαθε έρωτα για αυτή τη χώρα και από τότε ήταν το 1993. Από το 1993 λοιπόν ξεκίνησες να έρχεσαι στην Ελλάδα. Καμία σχέση είπαμε με την Ελλάδα μέχρι πρότινος. Λοιπόν και από το 1993 και μετά ξεκινάει αυτό το αντάμωμα το δικό σου με την Ελλάδα. Έχει τεράστια σημασία για μας να ακούσουμε σένα τι ήταν εκείνα τα στοιχεία τα οποία το 1993 είδες, άκουσες, έζησες πιθανότατα, τα οποία σε οδήγησαν να πάρεις μια απόφαση να ασχοληθείς με την ελληνική γλώσσα, με την ελληνική παράδοση, μια απόφαση ζωής να το πούμε έτσι, γιατί δεν είναι απλά πράγματα αυτά. Ναι, εντάξει, ήμουνα μικρός και εντάξει, η πρώτη επαφή ήταν η ίδια επαφή που έχει ένα παιδί που βρίσκεται σε μια ξένη χώρα με μια άλλη γλώσσα, με άλλες συνήθειες και βέβαια αυτό μου άρεσε. Πόσο χρονών ήσουν τότε, Καρμέλο? Εγώ τώρα είμαι 39. Μάλιστα. Ναι, αλλά νομίζω ότι αυτό που βρήκαμε στην Ελλάδα και φαντάζομαι είναι το ίδιο που βρίσκουν όλοι οι φιλέλληνες που είναι παντού στον κόσμο,
Είναι ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Γιατί πάντα λένε Ιταλοί και Έλληνες μοιάζουν πάρα πολύ, μια φάστα, μια ράστα. Εγώ δεν συμφωνώ τόσο πολύ. Βέβαια έχουμε πάρα πολλά κοινά, είμαστε δύο λαοί που αγαπούνται πάρα πολύ μεταξύ τους, αλλά είμαστε και αρκετά διαφορετικοί σε πολλές συνήθειες, σε πολλά πράγματα. Αγαπιόμαστε και αυτό είναι το ωραίο. Και νομίζω από εκεί πάνω ξεκίνησα να ασχοληθώ με την Ελλάδα. Μου άρεσε, ήθελα να έχω μια καλύτερη επικοινωνία με το λαό, με τους ανθρώπους που γνώρισα εκεί, και σιγά σιγά διάβασα λίγο τα ελληνικά έτσι μόνος μου από ένα βιβλιαράκι, και μετά εντάξει, μεγάλωσα και άρχισα να ασχοληθώ και με τη μουσική. Γιατί την ίδια χρονιά μπήκα και στο 2, και δηλαδή Ελλάδα και μουσική αρχίσανε την ίδια χρονιά στη ζωή μου. Αυτό θα σε ρωτούσα. Αν όταν συνάντησες στην Ελλάδα είχες νωρίτερα μουσικές σπουδές, αλλά μας το απάντησες ότι η Ελλάδα και η μουσική μπήκαν την ίδια στιγμή στην καρδιά σου και στη ζωή σου. Ακριβώς, την ίδια χρονιά. Και από εκεί ξεκινά το ταξίδι λοιπόν. Το ταξίδι το οποίο είναι ταυτόχρονα μουσικές σπουδές, αλλά και προσπάθεια για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας. Πόσο δύσκολο ήταν αυτό το δεύτερο, η ελληνική γλώσσα για σένα? Εντάξει, δυσκολεύτηκα λίγο γιατί δεν είχα διαβάσει ούτε αρχαία ελληνικά στο Λύκειο. Αλλά επειδή είναι κάτι που μου άρεσε από την αρχή, το προσπάθησα λίγο. Αλλά εντάξει, βασικά έμαθα αργότερα. Γιατί τα τελευταία χρόνια τα έχω περάσει στην Αθήνα 5-6 μήνες κάθε χρόνο. Και εκεί χάρη σε φίλους, μεταφράσεις που έκανα από τραγούδια, βιβλία, CD και όλα αυτά, έτσι έμαθα λίγο καλύτερα. Αλλά ακόμα δεν νιώθω ότι τα ξέρω και τόσο καλά όπως θα έπρεπε σε αυτή τη γλώσσα. Αλλά προσπαθώ. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, συνομιλούμε με έναν μουσικό από την Κατάνια της Ιταλίας, από την Κατάνια της Σικελίας, τον Καρμέλο Σισιλιάνο, ο οποίος το 1993 στην πρώτη του επίσκεψη στην Ελλάδα μαγεύεται από την ελληνική μουσική και γενικότερα από την ελληνική παράδοση και αποφασίζει να ασχοληθεί ενεργά με αυτά τα δύο μαζί με την μουσική. Καρμέλο, τα βήματα στην μουσική στο οδείο θα ήθελα να είναι το επόμενο στοιχείο το οποίο θα αναφέρουμε, και πώς ταυτόχρονα με αυτά τα βήματα στο οδείο συνέχιζες να έχεις την επαφή με την ελληνική παράδοση. Θέλω να μας πεις αν αποφάσισες και αν με τη βοήθεια των καθηγητών σου εντάξατε κάποια κομμάτια μουσικά ελληνικά στις γενικότερες σπουδές σου. Ναι, εγώ σπούδασα κλασική κιθάρα, αλλά ας πούμε καμία σχέση με την παραδοσιακή μουσική. Είναι κάτι που ξεκίνησα κατευθείαν στην Ελλάδα. Δηλαδή τελείωσα το 2003. Αγόρασα ένα μπουζούκι, ξεκίνησα με ένα μπουζούκι και με τα ρεμπέτικα όταν άρχισα έτσι, με τη μουσική. Και μετά κάθε φορά που πήγαινα διακοπές το καλοκαίρι έψαχνα δασκάλους να μάθω κάτι για μαθήματα και θεωρία και τέτοια. Μετά τα τελευταία 10 χρόνια πιο συγκεκριμένα ξεκίνησα να ασχοληθώ με την παραδοσιακή μουσική. Πήρα ένα λαούτο, ένα ούτι και είχα μεγάλη τύχη γιατί συνάντησα πάρα πολλούς καλούς μουσικούς και δασκάλους και ανθρώπους, θα έλεγα. Όλοι αυτοί με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, με βλέπανε ξένο και με βοηθήσανε πάρα πολύ. Χρωστάω πάρα πολύ σε αυτούς τους ανθρώπους. Μάλιστα. Αν έχεις την καλοσύνη τώρα, πριν μπούμε σε αυτούς που χρωστάς και σε αυτούς γενικότερα που σου έμαθαν κάποια πράγματα, να ακούσουμε μαζί ένα κομμάτι στο οποίο παίζεις εσύ, Καρμέλο Σισιλιάνο, και παίζεις ούτι, αν δεν κάνω λάθος. Το 4 μάτια δύο καρδιές, μήπως.
Πήραμε μια γεύση από μια δουλειά με μαντολίνο ο Καρμέλο Σισιλιάνο, η Σιμώνα Γκάτο ήταν στα φωνητικά και ο Σέρτζιο Πουνιαλίν, αν το λέω σωστά, στην κιθάρα. Τα πάμε σωστά, Καρμέλο Σισιλιάνο? Ναι, ακριβώς. Είναι δύο πάρα πολύ καλοί φίλοι που και αυτοί έχουν αγάπη και για την Ελλάδα και για την ελληνική μουσική. Και πριν 2 χρόνια μας κάλεσαν στη Σύρο, στο φεστιβάλ του Ρεμπέτικο, να παρουσιάσουμε κάποια ελληνικά κομμάτια. Συγκεκριμένα από ξένους. Έχει ιδιαίτερη σημασία να σε ρωτήσω, γιατί έχω την αίσθηση ότι σε έχει προβληματίσει. Πόσο σε επηρέασε το γεγονός ότι γεννήθηκες και μεγάλωσες στην Σικελία, σε μια περιοχή με έντονο ελληνικό χρώμα από τους ελληνικούς απικισμούς, στη Μάγνα Γκρέτσια, την ευρύτερη περιοχή της κάτω Ιταλίας, και πόσο αυτές οι εικόνες, είτε από τα έργα του χθες, από τις αρχαιότητες, σε επηρέασαν σε αυτήν την απόφαση. Όταν βρέθηκες δηλαδή στην Ελλάδα, πόσο κοντά αισθάνθηκες σε αυτά τα οποία εισέπρατες ως εικόνες από την πατρίδα? Ναι, εντάξει, τα τοπία μοιάζουν πάρα πολύ. Δηλαδή η Σικελία μοιάζει πάρα πολύ με την Πελοπόννησο, ιδιαίτερα με την Κρήτη. Και έτσι η πρώτη επαφή μου ήταν η Κεφαλονιά. Δηλαδή εκείνο είναι το νησί που είδα πρώτα. Και εντάξει, το τοπίο ήταν πάρα πολύ παρόμοιο, αλλά αυτό, άκουγα μια άλλη γλώσσα, έβλεπα πολύ διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή αυτό που πάντα λέω είναι ότι στην Ελλάδα, νομίζω, εγώ τουλάχιστον βρίσκω πολλά πράγματα που είναι τόσο παρόμοια να αισθάνομαι που είμαι στο σπίτι, αλλά και άλλα τόσα που είναι τόσο διαφορετικά να αισθάνομαι ότι είμαι αλλού. Και αυτό είναι μια περίεργη ισορροπία, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ βασικά νιώθω σαν να είμαι σπίτι στην Ελλάδα. Τώρα ακόμα πιο πολύ βέβαια από την αρχή, αλλά νιώθω πάντα και κάτι διαφορετικό και αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Δεν έμεινες όμως, Καρμέλο Σισιλιάνο, στα μουσικά στοιχεία ως μουσικός. Μπήκε στη διαδικασία και ίδρυσες και ένα κέντρο μελετών, το οποίο εσύ θα μας πεις ακριβώς τι μελετάει, θα μας πεις και το όνομα γιατί έχει ιδιαίτερη σημασία για μας, αλλά και την δραστηριότητα του συγκεκριμένου κέντρου. Ναι, το κέντρο λέγεται Φιλελληνία και είναι ένα κέντρο έρευνης και ένα σύλλογο. Κάνουμε μαθήματα ελληνικών παραδοσιακών χωρών και βασικά μαζεύει όλους τους φιλέλληνες της Κατάνιας και της περιοχής. Βρισκόμαστε κάθε εβδομάδα για χορούς, για ομιλίες, για ό,τι έχει σχέση με την Ελλάδα και με την παράδοση. Πάρα πολλοί είναι τελείως τρελοί για την Ελλάδα, μιλάνε ελληνικά, πηγαίνουν συχνά. Και εντάξει, σε όλη την Ιταλία υπάρχουν τέτοια. Γι' αυτό έλεγα υπάρχει μεγάλη αγάπη στις δύο χώρες για το ένα και για τον άλλο. Και είναι πολύ ωραίο. Στη Μεσίνα υπάρχει μια μεγάλη ελληνική κοινότητα, στο Παλέρμο, εδώ στην Καλαβρία υπάρχουν και τα ελληνόφωνα χωριά. Δηλαδή στην κάτω Ιταλία αλλά και στη βόρεια Ιταλία υπάρχουν πάρα πολλοί φιλέλληνες. Και το κέντρο που ίδρυσα απλά μαζεύει όλους αυτούς που είναι στην περιοχή. Ξεκίνησες με την παραδοσιακή μουσική, ακούσαμε νωρίτερα που είπες και για το ρεμπέτικο, για το οποίο υπάρχουν και σχήματα από ό,τι γνωρίζω που παίζουν ρεμπέτικη μουσική με ιταλικούς ή και με ελληνικούς στίχους και γενικότερα θα ήθελα σε ό,τι αφορά στην παραδοσιακή μουσική να σ' ακούσουν οι ακροατές μας τι ήταν εκείνα τα στοιχεία τα οποία περιέλαβες στην πρώτη έκδοση, στο πρώτο βιβλίο που μπήκε στη διαδικασία να συγγράψεις. Ναι, το πρώτο βιβλίο εκδόθηκε τον Οκτώβριο
Και ο τίτλος είναι «Sentire la Grecia». Δηλαδή δεν έχει ακριβώς μια μετάφραση. Δηλαδή παίζει στο ρήμα «sentire» που στα ιταλικά είναι και ακούω και νιώθω. Και μου άρεσε αυτό το παιχνίδι και είναι βασικά αυτό που έχω κάνει τόσα χρόνια στην Ελλάδα, δηλαδή που έψαχνα μουσική συνέχεια για την κάθε περιοχή, προσπαθώντας να καταλάβω πόσο διαφορετική ήταν η μουσική ανά τόπο. Και επειδή στην Ιταλία πολλοί ακούνε ελληνική μουσική, αλλά δεν υπάρχει ένα βιβλίο στα Ιταλικά τουλάχιστον να εξηγήσει όλα αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, τα διαφορετικά μουσικά όργανα, πότε και πού τα παίζουν, τα ρεπερτόρια, καθηγητές για τους χορούς. Αποφάσισα να το γράψω. Και είναι ανά περιοχές, δηλαδή από τα Επτάνησα μέχρι τη Μικρασία, τη Καππαδοκία, Πόντο και Κύπρο, δηλαδή περνάει από όλες τις περιοχές του ελληνισμού. Και περιέχει τραγούδια που μετάφρασα εγώ, κάποια ανέκδοτα δικά μου, έτσι, στις περιπέτειες σε όλα αυτά τα χρόνια εκεί στην Ελλάδα. Και προσπαθώ τουλάχιστον να εξηγήσω αυτό, πόσο διαφορετική είναι η παραδοσιακή μουσική στην Ελλάδα και πόσο πλούτο υπάρχει. Μάλιστα. Πες μας λίγο, Καρμέλο Σισιλιάνο, πώς ήταν η υποδοχή αυτού του πρώτου βιβλίου σου από τα μέσα ενημέρωσης και στην Κατάνια και στη Σικελία και γενικότερα στην Ιταλία, και πώς υποδέχθηκε ο κόσμος αυτή σου την πρωτοβουλία? Ναι, άρεσε πάρα πολύ, θα έλεγα. Δεν το περίμενα. Δηλαδή όλοι οι φιλέλληνες της Ιταλίας που περίπου με γνώριζαν, ρώτησαν για το βιβλίο, με κάλεσαν σε διάφορες πόλεις να κάνω παρουσιάσεις, να μιλήσουμε δηλαδή για την ελληνική μουσική πιο γενικά. Και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Δηλαδή να υπάρχει κάτι, να μπορέσει ο κόσμος να έχει μια πιο άμεση επαφή με την ελληνική μουσική. Γιατί άμα δεν ξέρεις ελληνικά είναι πάρα πολύ δύσκολα και να βρεις πράγματα στο YouTube, στο ίντερνετ. Αυτό είναι πολύ δύσκολο για ένα ξένο. Μάλιστα. Ναι. Να ακούσουμε λίγο ένα λεπτό περίπου τον Ερωτόκριτο από τα δικά σου χέρια πάλι και να συνεχίσουμε. Πήραμε μια γεύση και θέλω να υπενθυμίσω, φίλες και φίλοι, ότι ο άνθρωπος που παίζει τον Ερωτόκριτο που μόλις ακούσαμε είναι ο Καρμέλο Σισιλιάνο, ένας Ιταλός μουσικός από την Κατάνια της Σικελίας, που δεν γνωρίζει μόνο την ελληνική παραδοσιακή μουσική και δεν είναι μόνο ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος φέρνει στην Ιταλία αλλά και σε πολλές πόλεις της Ελλάδας αυτή την προσωπική, εκπληκτική διαδρομή του από την Κατάνια, πρώτη φορά νέος άνθρωπος, τουρίστας στην Ελλάδα, να ερωτευτεί γενικότερα την ελληνική παράδοση, να μάθει την ελληνική γλώσσα και να είναι φορέας μιας κληρονομιάς, υψώνοντας, θα έλεγε κανείς, πάρα πολύ ψηλά την παράδοση και την κληρονομιά μας γενικότερα, πολύ ψηλότερα και από πολλούς από μας. Καρμέλο Σισιλιάνο, μας εξήγησες ότι το πρώτο βιβλίο έτυχε τέτοιας υποδοχής που δεν το περίμενες κι εσύ. Φαντάζομαι αυτός θα ήταν και ο λόγος που πέρασε στην διαδικασία για το δεύτερο, και μάλιστα
μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση και είδα το βάθος στο οποίο έφτασε η έρευνά σου. Όταν διάφορα δημοσιεύματα, διάφορες αναρτήσεις, διάφορα εξώφυλλα από δουλειές σου είχαν για παράδειγμα παραδοσιακά τραγούδια με εικόνες του Θεόφιλου, για παράδειγμα. Ναι. Αυτό αντιλαμβάνεσαι ότι ο Θεόφιλος Χατζημιχαήλ και κάποιοι άλλοι λαϊκοί ζωγράφοι, από την παρουσία σου στην Ελλάδα θα κατάλαβες ότι δεν είναι και πολύ γνωστοί σε όλους τους Έλληνες. Λοιπόν, θέλω πρώτα να πάμε στο πώς ήρθε η ιδέα, απόλυτα φυσιολογικά φαντάζομαι, για το δεύτερο βιβλίο και για το τι πραγματεύεται. Το δεύτερο βιβλίο είναι ας πούμε το πρακτικό μέρος του πρώτου. Το πρώτο βιβλίο είναι για όλους, δεν είναι μόνο για μουσικούς. Είναι για όσοι θέλουν να μάθουν περισσότερα για την ελληνική μουσική, για τα τραγούδια, είναι όλα μεταφρασμένα. Αυτό το βιβλίο είναι ένα βιβλίο που περιέχει καταγραφές από παραδοσιακά οργανικά κομμάτια μόνο. Δηλαδή είναι μόνο για μουσικούς που θέλουν ύστερα που άκουσαν πράγματα να τα παίζουν ή τουλάχιστον να προσπαθήσουν να το κάνουν. Γιατί και αυτό έχει ενδιαφέρον. Η παραδοσιακή μουσική της Ελλάδας, όπως τις περισσότερες παραδοσιακές μουσικές του κόσμου, δεν φοράει μέσα σε ένα πεντάγραμμο. Δηλαδή μπορούμε να τη σημειώσουμε, τη γράφουμε, αλλά η παρτιτούρα περιέχει το 10% από αυτό που θα έπρεπε να γίνει εκεί μέσα. Είναι σαν μια γλώσσα. Δηλαδή υπάρχουν τα Ιταλικά, αλλά εγώ μιλάω τα Ιταλικά πάρα πολύ διαφορετικά από τα Ιταλικά που μιλάνε στη Βόρεια Ιταλία, ας πούμε. Και το ίδιο γίνεται και στη μουσική. Και είναι αυτό που πάντα προσπαθώ να εξηγήσω στους Ιταλούς. Ότι αυτό που βλέπουν στο πεντάγραμμο δεν είναι τίποτα σε σχέση με αυτό που θα μπορούσε να γίνει. Μάλιστα. Θέλω να έρθουμε σε ένα κομμάτι το οποίο θα μας δώσει την δυνατότητα, σε ένα τμήμα της ζωής σου, που θα μας δώσει τη δυνατότητα να καταλάβουμε πώς σκαρφάλωσες, να το πω έτσι σχηματικά, σε ένα βουνό γνώσεων, συναισθημάτων και γενικότερα στοιχείων τα οποία φαίνεται ότι σου αποκάλυψαν την διαχρονική πορεία του ελληνισμού. Για παράδειγμα, θέλω να μας πεις ποιοι άνθρωποι σε επηρέασαν. Όταν ήρθες στην Ελλάδα, σε επηρέασε η επαφή μαζί τους, αυτά που σου απαντούσαν στις ερωτήσεις σου, αυτά τα οποία άκουγες σε κομμάτια που έπαιζαν, αυτά τα οποία μπήκατε στη διαδικασία από κοινού να παίξετε μπροστά σε κόσμο ή και μόνοι σας. Ναι, όπως έλεγα, πάρα πολλοί άνθρωποι με βοηθήσαν σε αυτή τη διαδρομή που έκανα. Συγκεκριμένα για το πρώτο βιβλίο που έκανα, με βοήθησε πάρα πολύ ο Δημήτρης ο Μαντζούρης, που είναι ο πρόεδρος του ΚΕΠΕΝ, το Δίο Σίμωνο Καρά, εκεί στην Αθήνα, και με βοήθησε πάρα πολύ. Είδαμε μαζί όλα τα κείμενα, μου άνοιξε όλα τα αρχεία του, μου έδωσε βιβλία, δηλαδή με βοήθησε πάρα πολύ. Γιατί βέβαια ήταν πολύ δύσκολο για μένα τώρα να πω και να ψάχνω τόσα διαφορετικά πράγματα όλα μαζί. Από ό,τι έχει σχέση με τα μουσικά όργανα, χρωστάω πάρα πολύ στο Χρήστο τον Ζώτο, που μου έμαθε λαούτο, στον Περίκλη Παπαπετρόπουλο, τον οποίο σπούδασα πολίτικο λαούτο, ταμπουρά, και ο Νίκος Οικονομίδης, παρόλο που παίζει βιολί, αλλά με βοήθησε πάρα πολύ να καταλάβω τον ρυθμό της ελληνικής μουσικής βασικά, και χάρη σε αυτό ξεκίνησα και να χορεύω. Γιατί νομίζω από τα πιο σημαντικά πράγματα που έχουν πει ποτέ στη ζωή μου είναι αυτό που μου είπε ο Οικονομίδης. Μου είπε, αν θέλεις να μάθεις και να παίζεις σωστά το λαούτο, πρέπει να χορεύεις. Δηλαδή δεν φτάνει μόνο η μουσική. Πρέπει να ξέρεις τους χορούς, να καταλάβεις πώς να συνοδεύεις με το λαούτο, τι ταχύτητα πρέπει να δώσεις στα κομμάτια, να κοιτάς πάντα τα πόδια των χορευτών, να καταλάβεις τι θέλουν εκείνη τη στιγμή.
Και αυτό νομίζω είναι από τα πράγματα που με βοήθησαν πιο πολύ. Από εκεί και πέρα, εντάξει, συνάντησα πάρα πολύ κόσμο. Και συγκεκριμένα 3 παιδιά, με τα οποία φτιάξαμε και ένα σχήμα εκεί στην Αθήνα, που το λένε Μεντιτέρα. Είναι η Εύη Μωραΐτη, η Κωνσταντία Δούκα και ο Σπύρος Κοντολούρης. Εκεί έχουμε παίξει πολύ όταν ήμουν στην Αθήνα τώρα το τελευταίο διάστημα, που έκατσα 2 χρόνια περίπου. Παίξαμε μαζί και πάρα πολλά έμαθα και από αυτά τα παιδιά που με κάλεσαν στο σχήμα τους. Είμαστε πάρα πολύ φίλοι και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Δηλαδή ήμουν ξένος, αλλά... Είναι εξαιρετικό αυτό. Ναι. Είναι εξαιρετικό αυτό που λες και πραγματικά μας δίνει και το μέτρο του ενθουσιασμού με τον οποίο σε υποδέχθηκαν όλοι αυτοί που άρχισαν σιγά σιγά να σε μαθαίνουν. Να πάμε σε ένα άλλο κεφάλαιο. Μας το πες νωρίτερα ότι κάπου εκεί στην Πελοπόννησο, στην Πύλο, αν θυμάμαι καλά, το άκουσα σωστά, είχατε πάει για μια συναυλία. Πες μας λοιπόν, αυτός ο κόσμος που κάθεται από κάτω και ακούει ελληνική παραδοσιακή μουσική, όταν αντιλαμβάνεται ότι αυτός που την μιλά ή και αυτός ακόμη που τραγουδά κάποια κομμάτια είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τους έχει έρθει από την Κατάνια, από τη Σικελία. Πώς αντιδρούν? Ναι, αυτό είναι πολύ ωραίο. Θα έπρεπε οπωσδήποτε να αναφέρω μια κοπέλα που είναι Γαλλίδα, τη λένε Violette Boulanger. Τη γνώρισα εκεί στην Αθήνα. Είναι βιολίστρια και παίζει εξαιρετικά τη παραδοσιακή μουσική. Παίζει εξαιρετικά το βιολί και όταν συναντηθήκαμε φτιάξαμε ένα σχήμα οπωσδήποτε και παίξαμε. Και εκεί που είμαστε και οι 2 ξένοι, δηλαδή έγινε αυτό που λέτε, δηλαδή ο κόσμος δεν το πίστευε ότι ήμασταν ξένοι. Γιατί έβλεπε τόση αγάπη για αυτή τη μουσική και νομίζω και για μένα και για την Βιολέτ το ωραίο ήταν αυτό, δηλαδή να παίζουμε την ελληνική μουσική στους Έλληνες κατευθείαν και να νιώθουμε την αγάπη των Ελλήνων αντί για κάτι άλλο. Για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό και αυτό νομίζω είναι που μας στόχνει να συνεχίσουμε με αυτή τη δουλειά. Δηλαδή δεν νιώθουμε τόσο πολύ να είμαστε ξένοι μέσω της μουσικής. Είναι κάτι που μας ενώνει τους Έλληνες και κάτι άλλο ακόμα που μας κάνει να νιώσουμε σαν να είμαστε στο σπίτι εκεί στην Ελλάδα. Και δεν είναι εύκολο να το βρεις αυτό στον κόσμο. Είναι νομίζω κάτι πολύ ιδιαίτερο που έχει η Ελλάδα αυτό. Δηλαδή η φιλοξενία, η έφυγη, δεν έχω τη λέξη αυτή τη στιγμή, αλλά εντάξει, αυτό το άνοιγμα προς τους ξένους είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο. Ξέρεις, Καρμέλο Σισιλιάνο, ειλικρινά σε ακούω με ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι πέρα από τις νότες, οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, αφιέρωσες και πολύ χρόνο στο να έρθεις κοντά, όχι μόνο με την μουσική, αλλά με την συνολική μας παράδοση. Θέλω λοιπόν, όσο και αν δεν ξέρω αν σου είναι εύκολο ή δύσκολο, να μας πεις, να ακούσουμε κι εγώ και οι ακροατές μας, κάθε φορά που σκέφτεσαι τούτη σου την απόφαση να ασχοληθείς με την ελληνική παράδοση γενικότερα, ποια είναι η πρώτη σκέψη που κάνεις με το μυαλό σου, ποια είναι η πρώτη γκριμάτσα που βγαίνει, που αποτυπώνεται στο πρόσωπό σου? Είναι χαμόγελο ή είναι περίσκεψη? Όταν σκέφτομαι στην ελληνική παράδοση, εννοείται. Ναι, βεβαίως. Όταν σκέφτεσαι την ελληνική παράδοση και τη διαδρομή σου κοντά σε αυτήν. Εντάξει, είναι πάντα ένα χαμόγελο, γιατί είναι κάτι που πρώτα απ' όλα, εντάξει, έχει περάσει όλη,
δεν ξέρω τώρα αν είναι σωστή η λέξη, αλλά έχει περάσει όλη η ζωή μου αυτό το πράγμα. Δηλαδή η Ελλάδα και η μουσική μαζί. Και είναι κάτι που δεν έχει σταματήσει. Συνεχίζει ακόμα και τώρα που είμαι στην Ιταλία. Και εντάξει, είναι πάντα, όχι ένα χαμόγελο, πάρα πολλά χαμόγελα. Δηλαδή όλη την ημέρα μου την περνάω όταν είμαι εδώ στο σπίτι με τα βιβλία, με τα CD που έχω μαζέψει τόσα χρόνια εκεί στην Ελλάδα. Δουλεύω σε άλλα βιβλία και άλλα πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, κάθε στιγμή της ζωής μου έχει σχέση με την Ελλάδα. Άρα έχει σχέση με ένα χαμόγελο. Δηλαδή, όλοι πάντα μου λένε είσαι πάντα πολύ χαρούμενος, πώς και αυτό. Νομίζω γιατί κάνω αυτό που αγαπάω. Και η Ελλάδα, επειδή είναι και αυτό που γράφω στη τελευταία σελίδα του βιβλίου μου, νομίζω δεν είναι τόπος γεωγραφικό, είναι τρόπος ζωής. Και την Ελλάδα προσωπικά εγώ την έχω και εδώ στο σπίτι μου. Αν έχω την ελληνική μουσική, αν έχω κοντά έναν φίλο που αγαπάει την Ελλάδα όσο και εμένα, αν μπορούμε να ακούμε μαζί μουσική, να χορέψουμε, να κάνουμε 2 βήματα με τα παιδιά του συλλόγου που έχω εδώ στην Κατάνια. Δηλαδή δεν νιώθω τόση μεγάλη απόσταση. Εδώ από τη θάλασσα που βλέπω, δηλαδή άμα βλέπω ευθεία, έχω Πελοπόννησο και Στάνισσα. Δηλαδή 500 χιλιόμετρα περίπου έχω την Ελλάδα, εκεί δίπλα. Και χαμόγελο, 100%. Μάλιστα. Καρμέλο Σισιλιάνο, φίλες και φίλοι. Ιταλός μουσικός από την Κατάνια της Ιταλίας, της Σικελίας, και ο συνομιλητής μας με πράγματα τα οποία οπωσδήποτε μας δίνουν να κατανοήσουμε την δύναμη του ελληνικού πολιτισμού, της ελληνικής κληρονομιάς, και μάλιστα του οφείλουμε ευχαριστίες, γιατί η όλη αυτή η συζήτηση γίνεται σε μια στιγμή που η χώρα του, η Ιταλία και η Ελλάδα και όλος ο κόσμος βγήκε από μια τεράστια κρίση. Και δεν ξέρουμε αν τελείωσε κιόλας αυτήν της πανδημίας του κοροναϊού, που στην Ιταλία τη βιώσατε, Καρμέλο Σισιλιάνο, πολύ δυσκολότερα από ότι εμείς. Θέλω λοιπόν να σε ρωτήσω, τώρα που είμαστε έτσι σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι για όλη την ανθρωπότητα, ποιο ρόλο πιστεύεις εσύ ότι μπορεί να παίξει η μουσική γενικότερα και πού πρέπει να εστιάσουν οι άνθρωποι την επόμενη μέρα της πανδημίας για να φτιάξουν όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία χαρακτηρίζουν την ψυχή σου, όπως μας την αποτύπωσες, με πολλά χαμόγελα. Ναι. Εγώ νομίζω ότι αν είχε ένα καλό η πανδημία, μήπως ήταν να μας δείξει όσο χρειαζόμαστε να είμαστε κοντά. Κοντά έτσι με ένα φυσικό τρόπο, όχι μόνο έτσι με το μυαλό ή με μια συναίσθηση. Και νομίζω και από αυτή την όψη ακόμη μια φορά η Ελλάδα μπορεί να μας δείξει πάρα πολλά. Δηλαδή αυτό που μου άρεσε πάνω στην Ελλάδα είναι ότι οι συναυλίες και τα πανηγύρια γίνονται όλοι μαζί. Δηλαδή δεν υπάρχει κοινός. Υπάρχουν οι μουσικοί που παίζουν και όλοι οι υπόλοιποι που χορεύουν όλοι μαζί. Και νομίζω είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους οι Ιταλοί, τουλάχιστον αλλά σε όλο τον κόσμο, αγαπάνε τόσο πολύ την ελληνική μουσική και τους ελληνικούς χορούς. Εδώ στην Ιταλία πάρα πολλοί μαθαίνουν ελληνικούς χορούς, ακριβώς για αυτό το λόγο. Και νομίζω ότι μόλις θα είχαμε πάλι την ευκαιρία να αγκαλιαζόμαστε και να είμαστε τόσο κοντά ώστε να μπορούμε να χορέψουμε μαζί, νομίζω ότι αυτό θα μας ενώσει ακόμα πιο πολύ, γιατί θα το εκτιμήσουμε ακόμα περισσότερο από αυτό που κάναμε πριν την πανδημία. Άρα ελπίζω αυτό να γίνει, να έχουμε γρήγορα την ευκαιρία να είμαστε πάλι όλοι κοντά, να χορεύουμε, να παίζουμε, ό,τι και να είναι, αλλά κοντά. Γιατί εντάξει, η τεχνολογία ενώνει, μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες, αλλά να έχεις ένα φυσικό τρόπο να είσαι κοντά σε έναν άνθρωπο, ένα αγκάλιασμα και μια ματιά απλά, δεν έχει καμία σχέση. Και ελπίζω ότι τουλάχιστον αυτό το μάθαμε από την πανδημία. Μας έκανες πιο σοφούς με αυτές τις απαντήσεις που βγαίνουν από την ψυχή σου,
Καρμέλο Σισιλιάνο, να ρωτήσω για τα επόμενα βήματα. Το βιβλίο κυκλοφορεί πότε, τώρα στο τέλος του Ιούλη? Ναι, τέλος του Ιούλη θα είναι έτοιμο. Πρώτα, όσον αφορά τα υπόλοιπα, εντάξει, έχω άλλα βιβλία στο μυαλό και άλλα πράγματα. Θα ήθελα να γυρίσω Ελλάδα, ελπίζω τα Χριστούγεννα, όλα πάνε καλά με την πανδημία. Αυτά. Σχέδια για συναυλίες, για παρουσιάσεις του έργου σου στην Ιταλία λόγω κοροναϊού παίρνουν μικρή αναβολή ή θα συνεχίσεις με κάποιο tour εκεί στην Σικελία? Εντάξει, έπρεπε να είμαι στην Ελλάδα τώρα, να πω την αλήθεια, γιατί έπρεπε να παρουσιάσω το πρώτο βιβλίο στη Λέρο και στην Πάτρα. Με κάλεσαν εκεί δύο σύλλογοι Ιταλών, αλλά ακυρώθηκαν τα πάντα. Και εδώ, ας πούμε, μέχρι το καλοκαίρι προς το παρόν δεν υπάρχει τίποτα, αλλά ελπίζω από το φθινόπωρο να είναι πιο ήρεμα τα πράγματα και να ξεκινήσω πάλι. Να πάω λίγο εδώ, λίγο εκεί, για να μιλώ για την Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να το πούμε, είναι αυτονόητο ότι όποτε θα βρεθείς στην Αθήνα, τούτη η συχνότητα και η ΕΡΤ θα σε περιμένουν με πολύ πολύ μεγάλη χαρά. Δεν είναι μόνο η απόφαση που πήρες και ο δρόμος τον οποίο άνοιξες, είναι και το πόσο βαθιά μπήκες μέσα στην ελληνική κληρονομιά και το πόσο είχες την σοφία να ακούσεις κάποιους δασκάλους σαν τον Οικονομίδη που σου είπαν ότι για να παίζεις πάρα πολύ όμορφα να μάθεις και να χορεύεις. Σε ευχαριστούμε για αυτόν τον χορό που είχαμε μαζί σου σήμερα, για αυτό το ταξίδι στην ελληνική μουσική παράδοση και την ελληνική πολιτιστική κληρονομιά γενικότερα. Καρμέλο Σισιλιάνο, να είσαι γερός, αισθάνομαι ότι η πατρίδα μου σου οφείλει πολλά. Σας ευχαριστώ. Εγώ οφείλω πάρα πολλά στην Ελλάδα και όλη η ανθρωπότητα, είναι αλήθεια. Όποτε θέλετε, σας περιμένω εδώ στη Σικελία να πιούμε ένα καφέ, να φάμε κάτι και εντάξει. Και όλους τους Έλληνες που σας θέλουν. Σας περιμένω. Θερμά σε ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ήταν πολύ συγκινητική η συζήτηση μαζί σου. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά σου. Ευχαριστώ. Γεια σε όλους. Φίλες και φίλοι, στο σημείο αυτό ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης που ρύθμισε τον ήχο και ο Θανάσης Σκουπής που ήταν στο μικρόφωνο της εκπομπής Έλληνες Παντού, με όλα αυτά τα εκπληκτικά στοιχεία που ανέδειξε η συζήτηση με τον Καρμέλο Σισιλιάνο, σας αποχαιρετούμε. Γεια σας, να περνάτε όμορφα. Εδώ Αθήνα, η φωνή της Ελλάδας.